Γεια σας παιδιά, σήμερα θα βγάλω ένα βίντεο που θα σας δείχνω την ομάδα μου στο Hero Zero και εμένα στο Hero Zero. Σήμερα άρχισα να παίζω GR11 σήμερα, χτες. Απλά χτες το βράδυ είχα αρχίσει να παίζω, τι χτες, τι σήμερα τώρα, εντάξει. Αυτός είναι ο ήρωάς μου, λέγομαι Givor. Τα skills μου, τα ρούχα μου, η ομάδα μου είναι η High Noon, 11 μέλη, 2.890 τιμή, αναβαθμίσεις δεν είναι τόσο καλές, εντάξει. Έχουμε αρχηγός, ο Γιώργος 433, 433, νάτος, καλός είναι για 24 level, ναι. Εντάξει, ο Γιώργος 433, ο Γιώργος 25, πολύ καλός για 17 level, ναι, μια χαρά είναι το παιδί, ναι. Ο Άγγελος Γαμάτος, 14 level, καλός, ναι, εντάξει, καλός είναι. Ο Spider-Man, 12 level, καλός είναι για 12, λίγο το μυαλό να αναβαθμίσει γιατί το μυαλό το χρειαζόμαστε. Ο Γιάννης 113, καλός για 8 level, ναι, εντάξει, καλός. Ο Στέρ Γκιαφάρα 333 God, για 8 level και αυτός καλός είναι. Ο Τέκτον 123, 8 level και αυτός καλός είναι. Ο Φίλιππος Γιάννης για 6 level, εντάξει, μπορούσε να κάνει και καλύτερος, αλλά είναι καλός για γενικώς για το level του. Ελάιρα ή Ελέρα, δεν ξέρω πως τη λένε, 4 level, καλή. Άμα είχε βάλει και εδώ πράγματα θα ήταν, πιστεύω, πολύ πιο καλή. Το Φρίκο 4 level, νάτος, πολύ καλός για 4 level. Και αυτή είναι η ομάδα μου, η High Noon στο GR11. Αυτός είναι ο φίλος μου, μη βλέπετε που είναι κορίτσι, φίλος μου είναι, αγόρι. Η ομάδα που είχα στο GR10, είχα μια πολύ καλή ομάδα. Ας δούμε αυτόν που δεν έχει και ομάδα, να τον βάλω, ωραία. Θα τον βάλω αυτόν μέσα, είναι πολύ καλός για 14 level. Εγώ είμαι 13. Ας βάλουμε μια αποστολή εκεί. Αυτό ήταν το βίντεο μου, να σας δείξω εμένα και την ομάδα μου. Θα κάνω και μια μάχη έτσι να δείτε λίγο πως είμαι μέσα στην αρένα. What the fuck? Έχασα από αυτόν. Δεν πειράζει, ας κάνω άλλη μια μάχη έτσι. Μου αρέσουν οι μάχες εμένα. Δεν μου αρέσουν οι μάχες. Θα κάνω όμως έναν που ξέρω ότι θα τον νικήσω άνετε. Μισό λεπτό. Εγώ βρίσκω κάτι άχρηστους και τους κάνω επίθεση. Νομίζω δεν μπορώ σήμερα να τον κάνω επίθεση, τον έχω κάνει ήδη 3 φορές. Πρέπει να βρω άλλον άχρηστο τώρα. Γιατί? Πρέπει να βρω άλλον άχρηστο. Αντί να βρεις τώρα κάποιον που να είναι μεγάλο level αλλά να είναι άχρηστος.
Αυτό ήταν το βίντεο μου, παιδιά. Θέλω να σας δείξω τον παίκτη μου και την ομάδα μου. Κάντε like, subscribe. Αντίο.